Λεφτά δανειζότανε για να ψωνίσει το λαδάκι και το ψωμάκι της μέρας και τα λουλούδια για την Ασημίνα, τη γυναίκα του. Στον αφρό της θάλασσας η αγάπη μου κοιμάται παρακαλώ στα κύματα. Οι κυρίες το ζωντάνεψαν το πράγμα, έδωσαν θέαμα. Ο Βέγκος διάλεγε ωραίες γυναίκες γιατί είναι άνθρωπος που του αρέσει το φως. Του αρέσει να εκπέμπει ο άλλος φως. Έχει περάσει πάρα πολλά στη ζωή του, δύσκολα, μιζέρια, φτώχεια, βάσανα και έχει ανάγκη για το ωραίο. Γιατί ο ίδιος, όπως είπα, είναι ωραίος άνθρωπος. Και το κορίτσι του σπιτιού χρόνια πολλά να ζήσει. Είναι ένας άνθρωπος πολύ γλυκός. Θα μπορούσε να έχει πολύ όμορφα κορίτσια δίπλα του, λόγω ακριβώς το ότι είναι ελκυστικός, γιατί τον αγαπάει κανείς με το που τον βλέπει. Δεν είναι αν είναι ωραίος ή όχι. Είδες όμως τι ευγένεια εκπέμπει η Ροδίτη, η ψηλά της. Ετερόφωτες είναι. Υπάρχει ένας Βέγκος. Και αυτός ετερόφωτος είναι. Υπάρχει μία εποχή. Μας υποχρέωσες. Μα ρίξε μου μια σφαλιάρα δυνατή. Γιατί άρχιγε? Γιατί συγκινήθηκα, Μαπ. Και ένας πράκτορ πρέπει να είναι σκληρός. Τελειώνει λοιπόν κάποια στιγμή, όχι άδοξα θα έλεγα, η Θουβού, και ξεκινάει το άλλο μεγάλο κεφάλαιο στη ζωή του πατέρα, η γνωριμία με τον Ντίνο τον Κατσουρίδη. Αναγκάστηκε εκ των πραγμάτων να αποδεχτεί ότι δεν μπορεί να κάνει τον κινηματογράφο σαν επιχείρηση, σαν παραγωγή, και να εγκαταλείψει. Και τότε ήταν ακριβώς που αποφασίσαμε να ξεκινήσουμε παρέα, να κάνω εγώ την παραγωγή και τη σκηνοθεσία και εκείνος απλώς να είναι ο ηθοποιός. Στην Ιουλιέτα και στα Λουκάνικα, η σκηνή που κάνει καντάδα σε μένα και τον καταβρέχουνε και εξακολουθεί να τραγουδάει και να κάνει καντάδα, είναι μια σκηνή η οποία φτάνει από το ξεκινάει κωμικά και φτάνει στα όρια του τραγικού. Κάποιο δειλινό σαν κόκκινο τριαντάφυλλο. Πάρα πολύ ωραία σκηνή που μπορεί να μείνει στην ιστορία του ελληνικού κινηματογράφου, σε μια σκηνή πως ένας κωμικός αντιπροσωπεύει μπορεί να είναι ένα τραγικό πρόσωπο συγχρόνως. Έλα αγάπη μου και φεύγει το πρωί. Εγώ σαν σκηνοθέτης έμπασα καινούργια στοιχεία τα οποία δεν ήταν βέγκικα. Ανακάλυψε ότι πίσω από το γέλιο υπάρχει και κάτι άλλο. Του έβαλε τη δόση της ανθρωπιάς που εκπέμπει η ψυχούλα του έτσι κι αλλιώς, βγάζοντας λίγο πιο μακριά τα καρτουνίστικα του Θανάση. Τι έκανε στον πόλεμο Θανάση δεν ήταν βέγκικο. Όταν τέλειωσε η ταινία το 1971 και πριν ακόμα πάμε στη Θεσσαλονίκη, όταν ήρθανε αυτός και κάποιοι φίλοι για να δούμε μαζί την ταινία, πριν ακόμα πει η μουσική, ο Θανάσης ο Βέγκος μου είπε: σε ευχαριστώ πάρα πολύ που γύρισες αυτή την ταινία και θα σε ευχαριστώ και εγώ και η γυναίκα μου και τα παιδιά μου και τα εγγόνια μου, αλλά Ρετίνο, δεν θα μπει άνθρωπος να τη δει την ταινία. Ο κόσμος που είχε γεμίσει ασφυκτικά την αίθουσα του Αλεξανδρίου Μελάθρου χειροκρότησε με ενθουσιασμό τους βραβευμένους, ιδιαιτέρως δε το Θανάση Βέγκο, ο οποίος πήρε το πρώτο βραβείο ανδρικής ερμηνείας για το ρόλο του στην ταινία «Τι έκανε στον πόλεμο Θανάση». Ο Βέγκος άρχισε να βλέπει το Βέγκο με ένα διαφορετικό μάτι. Και αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο δέχτηκε την επόμενη ακριβώς χρονιά να κάνουμε το όπλο. Σκεπτόμενοι τις αντιδράσεις του κόσμου, εάν τυχόν δεν έδιναν το βραβείο στον πατέρα, τελικά υποχρεώθηκαν να του το δώσουν. Ο πατέρας είχε γίνει εκείνη την εποχή ένα σύμβολο. Μου προσφέρε ένα λουλούδι και μου το έδωσε έτσι αδέξια κάπως και με ένταση
Αλλά όσο να το πάρω, γύρισα και τον κοίταξα και είχε βουρκώσει. Συγκίνησε και εμένα πολύ και νομίζω πως... Άμα το καμπανάκι, πρέπει να δώσω παρόν. Απ' την άλλη μεριά περνάει το τρένο. Από πάνω υπάρχει μια γέφυρα. Δίπλα είναι το φυλάκιο. Σε 10 λεπτά θα είμαι εκεί. Αν δεν σε αφήσω Ιταλιάνος, περίμενε με κάτω από τη γέφυρα στις γραμμές. Πρέπει να σε δω. Σε 10 λεπτά. Τι περάσαμε, Χριστέ μου. Άννα, Ανιώ, Ανούλα. Ωραίο όνομα. Εμένα με λένε Θανάση. Χαίρομαι πολύ. Ο Θανάσης και σε αυτές τις σκηνές έδειχνε όλο το μεγαλείο της ψυχής του. Μιλάμε για το 1972. Το γεγονός ότι αρνήθηκε το τότε Κέντρο Κινηματογράφου να ενισχύσει έστω με 1 δραχμή το γύρισμα της ταινίας ήταν ενδεικτικό του τρόμου της εξουσίας απέναντι σε έναν Θανάση Βέγκο, ο οποίος ήταν ακράτητος, διότι όλος αυτός ο κόσμος δεν πήγε για να δει εμένα, πήγε για να δει το Θανάση το Βέγκο. Και εδώ, Ρίκο Φρίδης. Διακοπές στο Βιετνάμ. Πολύ ωραία ταινία, τη θεωρώ έτσι μία από τις καλύτερές μου. Έπαιζε ο Θανάσης και μία μαϊμού. Κρεμόταν από ένα πολυέλαιο και είχε τη μαϊμού από κάτω και της έλεγε μη μου χαλάσεις το πλάνο, γιατί δεν έχεις την επαγγελματική συνείδηση τη δικιά μου. Δικτάτορ καλή Θανάση. Άλλοι χρησιμοποιούν τα τσεκούρια. Εννοώ ότι Ο Θανάσης στη χώρα της Φαλιάρας. Δίνος ο Κατσουρίδης είχε αναλάβει το πρώτο μέρος που αναφερόταν στην δικτατορία του Μεταξά. Ο πατέρας έκανε τον κλόουν σε ένα τσίρκο και ο Πάνος ο Γλυκοφρίδης είχε αναλάβει το δεύτερο μέρος που αναφερόταν στην δικτατορία του Παπαδόπουλου. Η σκηνή που μπαίνει ο πατέρας μέσα στο χωριό με το φορτηγό την ώρα που γίνονται τα αποκαλυπτήρια του μνημείου της Χούντας και μπαίνει μέσα και ακούγονται στη διαπασόν από τα μεγάφωνα του φορτηγού Θοδωράκης, ενώ ο πατέρας δεν έχει ιδέα, νομίζω ότι ακούει μόνο εκείνος μέσα, είναι κομμάτι ανθολογίας. Κάθε φορά ο Βέγκος, όπως όλοι οι μεγάλοι κομικοί τύποι που ερμηνεύουν κάθε φορά την πραγματικότητα και τη χλεβάζουν, είναι αναρχικός. Το κωμικό από τη φύση του είναι αναρχικό. Η τάξη είναι πάντα καταπιεστική, η πειθαρχία πάντα της τάξης είναι καταδυναστεύουσα και το κωμικό έχει κάτι το αναρχικό μέσα του, κάτι το χαώδες. Ουσιαστικά αυτό είναι ακριβώς που μας αναστατώνει και μας κάνει να ενθουσιαζόμαστε, γιατί φορά ανατρέπει την τάξη και ανατρέπει την πειθαρχία, την κλιμάκωση και την ταξινόμηση. Δεν έπαιζε, δεν υποκρίνονταν. Όλη η στάση του Θανάση ήταν μια στάση αναρχισμού απέναντι σε αυτό που ήταν η ζωή μας εκείνη την εποχή. Σήκω. Τον ακουμπάω και γίνεται έξαλλο. Και βεβαίως έχει και δίκιο, έτσι, για να εξηγούμεθα. Αχου κάτσουρε, θα μου χαλάσει το φινάλε. Λέω, συγγνώμη, δεν είναι θα σου χαλάσω το φινάλε, αλλά βαράω. Σήκω είπα! Και του αμολάω την πρώτη. Και φεύγει τα 4 σκαλιά κάτω. Μην αγγίζεις! Στοπ! Κάτσουρε! Μην αποπειραθείς να τσακωθείς με τη γυναίκα. Η γυναίκα κυριολεκτή. Φέρτε το σκότος.